Προχωρήσατε να το χρησιμοποιήσετε, γιατί ο Γιάννης είναι σε τόσο σοβαρό δεσμό. Κοίταξε, εγώ πιστεύω ότι μας φάγανε τα κυκλώματα με τον Γιάννη. Ήταν η φάση τότε. Ήταν πολύ νωρίς και έγινε όλο αυτό. Εγώ δεν είχα, δεν ήμουν μαθημένη με τα μέσα. Το χειρίστηκα πάρα πολύ καλή και εγώ. Το χειρίστηκε λάθος. Αλλά... δεν στάθηκε στο ύψος του. Μπορεί. Αυτό είναι μωρέ θέμα μου. Εντάξει. Η ζωή δεν έχει τελειώσει. Τότε, έχουμε μέλλον. Τότε θυμάμαι ότι έχουμε κάτι άλλο. Α, μπορεί να ξαναγίνει η δεύτερη ξεκίνημα. Αν παντρευτεί κάποια ο Γιάννης, θα είμαι εγώ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Κάνεις δηλώσεις τώρα. Βεβαίως. Ξέρετες ο Γιάννης ή θα τις ακούσει και... Τις ξέρει. Του τα είπα πρόσφατα. Λέω τέλος, είσαι το αγόρι μου και θες για πάντα. Εγώ τα άκουσα αυτά για την Καρδιάκη. Και η Καρδιάκη έκανε εξομολόγηση ότι ήταν γι' αυτή. Με τον Λάτσο. Νομίζω ότι είναι δικός μου, τελικά. Ναι, αλλά έγινε ένα μπλέξιμο εκεί πάνω, ας πούμε. Μπλέξιμο, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Κοίταξε, ο Γιάννης είναι ένα πολύ ωραίο παιδί που το θέλουν όλες. Αλλά θα σου πω μια ιστορία, μιας και είμαι εδώ πέρα. Λοιπόν, όταν έγινε το πρώτο X Factor, με φωνάξανε για κριτική επιτροπή. Εδώ, στον Αντένα, πριν από κάποια χρόνια. Εδώ, στο πρώτο X Factor. Εντάξει, ήμουν λίγο επιφυλακτική, είχε γίνει ήδη κιόλας αυτός ο χαμός. Μετά από πίεση, δώσαμε τα χέρια, όλα οκ, και ήταν να είμαι μέλος της κριτικής επιτροπής. Κάθομαι σπίτι. βγάλει γυαλί, ξεθόλωσε γυαλί. Ανοίγω την τηλεόραση και ποια βλέπω στη θέση μου. Η Κατερίνα. Τι σου λέει αυτό. Καταλαβαίνεις τώρα τι διαπλοκή υπάρχει. Περίμενε όντως τώρα. Είχες δώσει τα χέρια για να είσαι στην κριτική επιτροπή και τελικά αν είσαι στην τηλεόραση και βλέπεις. Ναι. Αλλά θα σου πω κάτι. Οι δουλειές είναι δουλειές. Άντε, έχασα μια δουλειά. Τη δουλειά την έχασα. Το Γιάννη δεν θα το χάσω. Α, τέλος. Ναι, ναι. Και πραγματικά μας συγκινεί αυτή η θυσία της Άννη, γιατί δείχνει πόσο υπεράνω είσαι. Έτσι. Εντάξει, η δουλίτσα είναι δουλίτσα. Δουλειές σημασία έχει ο άνθρωπος. Αλλά το Γιάννη με τίποτα, με την καμία. Τώρα στο X Factor που γίνεται στο Skype,